Γεια σας και χαρά σας φίλοι μου, καιρό είχαμε να τα πούμε. Έχουμε φθινόπωρο, έξω είναι μία μουντή συννεφιασμένη μέρα. Και σήμερα έχω μια ξεχωριστή συνταγή να μοιραστώ μαζί σας. Θα φτιάξουμε ένα απλό, πολύ νόστιμο και χορταστικό φαγητό, με τα καλύτερα υλικά μας. Το φαγητό αυτό ονομάζεται μοσχαράκι à la crème. Και τα υλικά για 6 μερίδες είναι τα εξής. 1200 γραμμάρια ελιά μόσχου, 6 κελίδες σκόρδο, 2 μεγάλα κρεμμύδια, 500 γραμμάρια μανιτάρια λευκά, 500 ml κρέμα γάλακτος, 250 γραμμάρια μπλε τυρί τύπου ροκφόρ, αλάτι και πιπέρι και ελαιόλαδο. Εδώ έχουμε ελιά μόσχου, πάρα πολύ ωραίο κρέας ελληνικό. Τηγανίζουμε σε ελαιόλαδο, ελαφρά να ροδίσει. Αυτή είναι μια πάρα πολύ νόστιμη συνταγή, είναι βελγική. Εγώ την έχω μάθει από έναν φίλο ο οποίος ήταν πολλά χρόνια στο Βέλγιο και γύρισε εδώ στην Ελλάδα και άνοιξε ένα πανέμορφο εστιατόριο στις 5 Βρύσσες. Καλό ελαιόλαδο, κρέας ελιά, θα το κάνουμε κοκκινιστό. Λίγο θα το τσιγαρίσουμε τώρα ελαφρά. Πολύ νόστιμη συνταγή, πολύ ωραίο το χωριό. Πηγαίνοντας στο χωριό μας στην Νικόπολη, στο γυρισμό πάντοτε σταματούσαμε εκεί, τρώγαμε κατσικάκι, γαρδούμπες, κοκορέτσια. Αλλά αυτή η συνταγή μου είχε πάρει τα μυαλά. Πάρα πολύ νόστιμο κρέας. Αυτή το λέγανε φιλέ à la crème με μανιτάρια. Έχω να την φάω 20 χρόνια αυτή τη συνταγή. Προσπάθησα να την κάνω μόνη μου εδώ. Το μυστικό ήταν το τυρί που βάζουμε μπλε το ροκφόρ μέσα. Δεν το ήξερα εγώ. Ό,τι και να έφτιαχνα δεν έβγαινε αυτή η γεύση τελικάτη. Και λέγοντάς τους ότι το προσπάθησα να το κάνω στο σπίτι, πάρα πολύ ευγενείς, μου δώσανε τη συνταγή. Τώρα δεν υπάρχει αυτή η ταβέρνα, ούτε και ο ιδιοκτήτης. Δεν θυμάμαι και το όνομά της, αλλιώς θα το έλεγα. Σας καλώ σε γεύμα. Φιλαράκι μου γλυκά, άργησα, αλλά στρέφω τη δρυμύτερη. Τρεις κελίδες σκόρδο, τις οποίες ψιλοκόβω μέσα, θα δώσουν ένα ιδιαίτερο άρωμα. Και ένα κρεμμύδι με γαλούτσικο. Το κρέας είναι ένα 200 γραμμάρια, βγαίνει 6-7 μερίδες. Ρίχνω στο ρεντέ. Εμένα μου αρέσουν τα κόκκινα κρεμμύδια, αυτά τα λιλά. Είναι πιο πικάντικα. Και το χέρι μου, κυρίες και κύριοι, φιλαράκια μου γλυκά, το τακτοποίησα. Χρησιμοποιώ συνέχεια το blender και τώρα για ένα κρεμμύδι δεν θέλησε να χρησιμοποιήσω blender. Το έκανα στο ρεντέ. Και ειδού το αποτέλεσμα, ελπίζω να ζήσω. Θα αφήνουμε λίγο να τσιγαριστεί. Καπακώνω το κρέας με το κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο και το σκόρδο στο ελαιόλαδο και το αφήνω να σιγοψηθεί για 2 ώρες περίπου. Τα μανιτάρια είναι πλυμμένα και σκουπισμένα. Κόβω λίγο τα κοτσάνια τους από κάτω, αυτά που το έχουν ανάγκη, τα άλλα καλά τα βλέπω. Κόβω στα 2 τα μανιταράκια μας. Πάλι 3 κελίδες μέσα στα μανιτάρια. Ξυλοκόβω το κρεμμυδάκι μας.
Και η κουταλίτσα μας καρδούλα, κλασικά πράγματα. Η καρδιά και η αγάπη δεν λείπει από το σπίτι. Μου σχοβόλησε. Και φθινόπορο. Είναι ένα φαγητό που τρώγεται με κρύο καιρό σχετικά. Βέβαια έχουμε πολύ γλυκό καιρό ακόμη. Δεν πιάσανε τα κρύα, έχουμε ζέστη. Αλλά το πεθύμησα και είπα να το κάνω αυτό το φαγητό. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ νόστιμο φαγητό και είναι κέτο. Και όπως σας είπα, το μυστικό μας είναι το τυρί το ροκφόρ που θα βάλω στο τέλος. Αυτά είναι τα γιουβετσάκια μας, είναι πύληνα. Είναι το μπολάκι αυτό, παίρνει μια κανονικότατη μερίδα με το καπάκι. Εδώ έχει μια τρυπούλα. Είναι βουλγαρικής προέλευσης, τα πήρα αμνημονεύτων ετών, σαρδάμια να το πω, από μια γειτόνισσα και φίλη που τα έφερε από τη Βουλγαρία. Είναι 8 κομμάτια και έχει και ένα πιατάκι από κάτω, θα τα δείτε στο σερβίρισμα. Με αυτά θα τα βάλω στο φούρνο. Έχω βάλει 500 γραμμάρια μανιτάρια, θα βάλω και 500 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Θα τρίψω λίγο μαύρο πιπέρι. Αλατάκι ανθό, όχι τυποποιημένο αλάτι, αυτό είναι ανθός. Να πάρει μια βράση και θα το κατεβάσω και θα το βάλω στα μπολάκια μαζί με το κρέας. Τρέλα. Εδώ είναι το κρέας μας, το οποίο έχει ψηθεί. Είπαμε το κρέας είναι 1 κιλό και 200 γραμμάρια. Εγώ τώρα έχω πάρει εδώ τη διπλή ποσότητα, γιατί θα το κάνω και αύριο αυτό το φαγητό. Να δω πως έχουν δέσει τα ζουμάκια από το κρέας με τα μανιτάρια. Τρέλα, όλα τα λεφτά παιδιά. Σας μιλάω εγώ η οποία 7 χρόνια δεν έτρωγα κρέας. Αυτό είναι το μπλε τυρί μας. Θα βάλω περισσότερο στα μπολάκια μέσα. Τρέλα. Όλη η μαγιά είναι το μπλε τυρί που το δίνει μια ιδιαίτερη τελικά τη γεύση. Τρέλα. Πω κάτι αρώματα παιδιά. Λοιπόν, το σβήνω. Λοιπόν, βάζω στα μπολάκια μας κρέας, μανιτάρια, μανιταροκρέας, τέλειο. Τι σου κάνει το μπλε το τυρί, και το κρέας βέβαια, ελιά, ελιά παιδιά, ελιά. Τέλειο. Η συνταγή σωστή είναι με 1,5 κιλό κρέας και 1 κιλό μανιτάρια. Εγώ επειδή έκανα το μισό σήμερα, το άλλο το μισό θα το κάνω αύριο, πήρα παραπάνω κρέας, μου βγήκανε 5 μπολάκια τα οποία θα καπακώσω, αλλιώς βγαίνει 8 μπολάκια. Τα καπακώνω
και θα τα ψήσουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 20 λεπτά, μισή ώρα, ίσα ίσα να δέσουν τα αρώματα. Α, ξέχασα. Γι' αυτό που γίνεται ο λόγος. Γιατί ξέχασα το κυριότερο. Δεν το ξέχασα ακριβώς, απλώς θέλει παραπάνω. Όλο το μυστικό, όπως είπαμε, είναι αυτό το μπλε το τυρί. Είδατε ότι δεν έβαλα πολύ, πώς το λένε, πολύ αλάτι μέσα, γιατί είναι αλμυρούτσικο αυτό. Άντε να μην γλύψεις τα χέρια σου. Να ποπώνουμε. Στο μεταξύ τρέχουν τα σάλια μου. Πω. Να τρώτε κρέας, παιδιά. Εγώ έριξα τον αιματοκρίτη μου στα τάρταρα, μην τρώγοντας 7 χρόνια. Αυτά θα τα φουρνίσω τώρα. Για ένα τεταρτάκι με 10 λεπτά είναι έτοιμο το φαΐ μας. Ο φούρνος μας είναι θερμανμένος. Το έχω στους 180. Έτσι, σε ένα τέταρτο τρώμε. Και ήρθε ο χρόνος που θα φάμε. Θα βγάλω 2. Έτσι. Εδώ. Εδώ είμαστε. Σερβίρουμε. Πω, τι αρώματα είναι αυτά, δες πως βγαίνει το καπνός από εδώ. Τελικώς υπέροχα. Βλέπετε ότι βράζει μέσα το ζουμί τους. Έχει λιώσει και το μπλε κασέρι. Όλα τα λεφτά. Θα φάμε καλά. Βέβαια στην ταβέρνα είχε πολλά ακόμη μεσεδάκια. Εδώ λόγω της διατροφής κέτο που κάνει ο γιος μου θα φάει 2-3 μερίδες από αυτό. Εγώ θα φάω και μία φέτα ψωμί ντίνγκελ. Δεν βλέπω την ώρα πότε να πάω στο χωριό και να μαζεύω μόνη μου μανιτάρια, αφού με μάθουν εκεί οι τιές. Μην αποδημήσω και εις Κύριο στον αντό της ηλικίας μου. Κρεατάκι.